Τι έγινε ρε μαλάκα, βρήκε στο δρόμο? Συγχώρεσε φίλε, άργησα λίγο, αλλά έπρεπε πρώτα να κόψω. Κόψεις δικαιολογίες ρε. Είναι δυνατό ρε σε ένα μικρόβιο, σαν το Θανάση το κλειμένο να έχεις τιμένο 2 ώρες στο ΣΥΦΙ. Μπορεί ρε. Σου είπα συγγνώμη ρε ΣΥΦΙ. Κύριε ΣΥΦΙ. Με το χίλιαρο κόκκος. Δεν είναι δυνατόν τώρα να σηκωθούν τα πόδια, βαρέω στο κεφάλι. Δεν είμαστε όλοι ίσα κιόμια ρε. Είπα εγώ το αντίθετο. Ένα ζαλισμένο και ξελιγωμένο μικρόβιο. Με το χίλιαρο κόκκος. Από τα προχθές δεν χτύπησε τη δόση μου και είμαι στα down. Γι' αυτό αργήσα. Δεν ξεχνά να βρω κανένα ψηλό και λιγιάσπινο. Διαφορετικά θα τα τυνάξω τα πέταλα. Αλλά σε παρακαλώ ρε Σύφη. Κύριε Σύφη, δώσ' μου μια πρέζα και θα σε ξοφλήσω κάπου παρακάτω. Και τι νομίζεις εσύ ότι παίρνεις αυτό? Το σακουλάκι άδειο? Γιατί τίποτα άλλο δεν παίρνεις εσύ κακομύρι. Ξεράδια ξέρετε. Καλά δεν έχεις ακούσει τίποτα για την υποτίμηση της δραχμής? Άκουσα. Και ακριβή να μόνο δηλαδή τα σέσκουλα και τα λαδίκια. Πάνω απ' όλα η παραμύθα ακρίβηνε ρε. Έχει γίνει απλησίαστη. Με το χίλιαρο ο κόκκος. Κατάλαβες? Με το χίλιαρο ο κόκκος μαγκά. Πάρε λοιπόν γύρω τους μαχαλάδες. Πουλά πράγμα για πάρτι. Τα έχεις τη δόση σου. Και φτάσε και του βασιλιά γενιά ρε. Όχι δεν μπορώ. Δεν μου πάει. Δεν μου στέκεται, πώς να το κάνω? Τι σε χέστης ρε. Όχι δεν φοβάμαι. Μάδεψε και τα σκουπίδια σου. Μια πρέζα μόνο. Είμαι επιχειρηματίας. Δεν αντέχω άλλο ρε Σύφη. Πέθανε ρε μαλάκα, αλλά πέθανε παραπέρα. Με το χίλιαρο ο κόκκος. Φύγε από εδώ ρε.